Θα θέλαμε έτσι να μας κάνετε μια ενημέρωση σχετικά με την κατάσταση, σχετικά με το πρόγραμμα ό,τι υπάρχει. Ναι. Τέλος πάντων, να δώσουμε έτσι μια πνοή αισιοδοξίας σε αυτά που έρχονται, γιατί μόνο δυσάρεστα βλέπουμε προς το παρόν, μήπως και αλλάξει το κλίμα. Καλώς του κύριε Βαγγέλη. Γεια σας κύριε Βαγγέλη. Θα ξεκινήσω λοιπόν με κάποια θέματα λίγο οργανωτικά και μετά αν θέλετε λοιπόν μπαίνουμε σε κάποια περισσότερο ουσία πολιτικής. Φυσικά θα περιμένω να ακούσω από εσάς οτιδήποτε θέλει να πει ο καθένας. Οργανωτικά λοιπόν μιλώντας, ξεκίνησα να λέω ότι η θητεία αυτής της αυτών των οργάνων που εκλέχθηκαν στις εκλογές της 17ης Απριλίου και εσάς της 3ης Απριλίου θα είναι 2,5 χρόνια, ίσως να το ξέρετε γι' αυτό, δεν θα είναι τριετής αυτή τη φορά. Θα πάμε, το κόμμα έχει ανακοινώσει ότι θα κάνει ξανά εσωκομματικές εκλογές Οκτώβριο-Νοέμβριο του 2018 και όχι το 19, σε 2 χρόνια από τον Απρίλιο. Και αυτό ο κυριότερος λόγος είναι για να μην συμπέσουν, να μην πέσουν κοντά στις δημοτικές και στις περιφερειακές εκλογές που θα έχουμε εκείνη την εποχή. Επομένως, να έχει μια περίοδο να ετοιμαστεί ο κομματικός μηχανισμός, ούτως ώστε να μπορέσει να τρέξει τις δημοτικές και τις περιφερειακές εκλογές του 19. Αυτό βέβαια φαντάζεται πολύ μακρινό και μέχρι τότε θα έχουμε λογικά να αντιμετωπίσουμε άλλα θέματα και το χειρότερο που είναι και η αποστολή μας, γιατί είμαστε κομματικές οργανώσεις, η αποστολή μας είναι να κάνουμε εκλογές και να τις κερδίσουμε. Αυτή είναι η αποστολή που έχουμε. Οτιδήποτε άλλο και να κάνουμε, όσο καλά και να πάμε, όσο κόσμο να γράψουμε, ότι και αυτά είναι σημαντικά, τα συζητάμε τον Γιώργο πριν. Τελικά θα κρυφθούμε στο τι αποτέλεσμα θα φέρουμε στις επόμενες εκλογές όπως θα φυσικά γίνει. Και αυτό που λέμε και το έχουμε πει και στην ΟΔΕ, στις 2 συνεδριάσεις που κάνουμε, αλλά και σε τοπικές που μετέχω σε συνεδριάσεις σε όλο τον κόσμο, είναι ότι πρέπει να πιστέψουμε πρώτα εμείς ότι μπορούμε στις επόμενες εκλογές ή εν πάση περιπτώσει μέσα σε αυτή τη θητεία που έχουμε μπροστά μας, τα 2,5 αυτά σε περίπου ακόμα χρόνια, να φέρουμε τη Νέα Δημοκρατία πρώτο κόμμα στην έδεια. Για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει να το πιστέψουμε πρώτα εμείς ότι μπορεί να γίνει και μετά να δούμε με ποιο τρόπο και με ποια εργαλεία και με ποια μεθοδολογία αυτό το πράγμα μπορούμε να το πετύχουμε. Προσωπικά δεν είμαι συμβασμένος με οτιδήποτε λιγότερο από αυτό. Από το να πετύχουμε δηλαδή σε 2,5 χρόνια που θα αφήσουμε τις τοπικές μας στον επόμενο ή την δημοκρατική μας στον επόμενο, να έχουμε μια οργάνωση που να έχει αναγεννηθεί, να λειτουργεί σωστά και ένα κόμμα το οποίο στο νόμο θα είναι πρώτο. Αυτό είναι ο στόχος και νομίζω ότι πρέπει να το πιστέψουμε αυτό το στόχο και να δουλέψουμε όλοι γι' αυτό. Είναι κάτι που δεν μπορεί να το πετύχει κανένας μόνος του, ούτε ο πρόεδρος θέλει να είναι πρώτος της Republikής, ούτε ο πρόεδρος που θέλει να είναι πρώτος της Ομοσπονδιακής, αλλά είναι μια συλλογική δουλειά. Η συγκυρία είναι καλή, όπως είναι καλή κομματικά μιλώντας, γιατί όλα τα άλλα γύρω μας δεν είναι καθόλου καλά. Αλλά κομματικά μιλώντας, το κόμμα αυτή τη στιγμή βρίσκεται δημοσκοπικά σε ένα πολύ καλό σημείο. Προέρχεται από πρόσφατη εκλογή αρχηγού που τη χάνει μιας αποδοχής και έχει δώσει ένα δραματισμό. Θα συμφωνείτε σε αυτό στο κόμμα που δείχνει ότι κάτι αλλάζει. Αυτή η αλλαγή πρέπει να πάει από πάνω μέχρι κάτω μέχρι τη βάση. Άρα η συγκυρία είναι καλή. Η ανανέωση που έχει γίνει στις τοπικές και στις νομαρχιακές όλη την Ελλάδα είναι σημαντική. Έχει γίνει μια ανανέωση της τάξης του 70% κατά μέσο όρο σε όλη τη χώρα. Στην Αίγυπτο είμαστε λίγο παρακάτω, είναι σημαντική η ανανέωση που έχει γίνει και εδώ. Ανανέωση είναι πάντα κάτι καλό, αλλά δεν σημαίνει ότι ξεχνάμε το παλιό ή το παρατάμε. Ή δεν του δίνουμε το λόγο που πρέπει να το δώσουμε. Και αυτό θέλω να κάνω για το επόμενο σημαντικό θέμα, το οποίο οργανωτικά μιλώντας πάντα είναι το να προσεγγίσουμε ανθρώπους, να τους φέρουμε στο κόμμα, να τους φέρουμε στην οργάνωση, να τους δώσουμε ρόλο, να τους ακούσουμε και να χτίσουμε πάνω σε αυτή τη σχέση. Απέναντι αν κανείς δεν έχει σημασία, πάει να φαίνεται ανοιχτό ότι έχει μια φύσα, μια σημαία που θα βάλουμε κτλ. Είναι το γραφείο μας αυτό. Και γιατί το χρειαζόμαστε το γραφείο? Προφανώς το χρειαζόμαστε για να δίνουμε το στίγμα της παρουσίας, ότι υπάρχουμε, λειτουργούμε, έχουμε οργάνωση. Θα το χρειαστούμε φυσικά με το καλό της ημέρας των εκλογών. Το χρειαζόμαστε όμως για να πούμε τον κόσμο, για να έρθει οποιοδήποτε εδώ, πέρα από αυτό που είπαμε για την εγγραφή του, να μας πει ό,τι θέλει να μας πει, είτε είναι υψηλής πολιτικής, είτε είναι χαμηλής, είτε είναι το προσωπικό του πρόβλημα, είτε είναι το αίτημα, το οποίο μπορεί να έχει. Αυτά δεν μπορούμε να τα γνωρούμε. Και εκεί που έχει ασχοληθεί με την πολιτική ακόμα και στην πολιτικότητα, το καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά, το καλύτερο για μένα, ότι είμαστε υποχρεωμένοι τον κόσμο να τον ακούμε. Υπήρχε όμως ανυποχρέωση, η κεντρική διοίκηση μέσω της νομαρχιακής και κατευθείαν. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Επομένως, η Ιστία έχει γίνει το πρώτο γραφείο της τοπικής που ανοίγει αυτή τη στιγμή. Ξέρω ότι είχαν και παλαιότερα, ότι
είχε παλιότερα γραφείο εδώ. Ένα πράγμα που σαν συμβουλή πρέπει να δείτε είναι το θέμα των εξόδων. Το κόμμα κεντρικά βρίσκεται σε μια κατάσταση οικονομική που δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Δεν υπάρχει κάποια ροή οικονομικής υποστήριξης, ενίσχυσης από πάνω προς τα κάτω, ούτε εμείς ονομαρχιακοί παίρνουμε κάτι, ούτε οι τοπικές παίρνουμε κάτι, τα απευθεία συμμετέχει μέσω των ομαρχιακών, σαν οικονομική ενίσχυση εννοώ. Επομένως, θα πρέπει να δείτε πώς αυτό το γραφείο ή αυτή η οργάνωση θα είναι βιώσιμο. Εμένα στην περιοχή εδώ έχει γύρω στα 35 χωριά. Εκλογικά τμήματα πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω από αυτό. Εμείς έχουμε γίνει στα Σούλα εδώ. Το μόνο πρόβλημα που είχαμε αντιμετωπίσει εμείς σαν προηγούμενη τοπική οργάνωση ήταν με εκλογικούς αντιπροσώπους. Να επαναδρώσουμε τα εκλογικά τμήματα. Ξέρετε, σε κάθε εκλογικό τμήμα θέλει στον ανθρώπου. Πόσα εκλογικά τμήματα έχετε? Είναι πάρα πολύ. Άμα είμαστε 35 χωριά, πάλι θα είναι εδώ η Στυλιάκη, ας πούμε, πόσα η 12, δεν ξέρω πόσα η Στυλιά. 56 είναι εδώ. Εντάξει, δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει σε κάθε χωριό να έχει τους ανθρώπους. Δηλαδή, εμείς σαν τοπική οργάνωση θα πρέπει να κινηθούμε ώστε να βρούμε σε κάθε περιοχή τους ανθρώπους που θα μπορέσουν να έχουν επαφή. Είναι δεν είναι τοπική, δεν μπορούμε να γραφούμε σε λίγο. Εμείς θέλουμε τη βοήθειά σας και την ενίσχυσή σας, που είναι οικονομική όσο περισσότερο. Όσο να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε καλύτερα στα καθήκοντα που έχουμε αναλάβει. Δηλαδή, τι εννοώ. Εκλογικό υλικό. Και όταν λέμε εκλογικό υλικό, όχι αφήσεις. Ναι και αφήσεις, ναι και διάφορα τέτοια. Αλλά δώστε μας σε επαφή που ερχόμαστε με τον κόσμο σε αυτές τις συναντήσεις που έχουμε ξεκινήσει ήδη εδώ, σαν τοπική. Την πρώτη την κάναμε, ξέρω εγώ, στα Λουκρά και την κάναμε και κάποιες άλλες. Να μπορούμε να δώσουμε κάποια έντυπα όσον αφορά τα αγροτικά θέματα. Τα θέματα του τουρισμού. Ο περισσότερος κόσμος εδώ δεν είναι ιντερνετικός κόσμος. Και δεν μιλάμε για κάποιες πόλεις όπως είναι η Εστία ή τα Λουκρά που έχουν την ευκαιρία και μπαίνουν. Σε κάποιες περιοχές δεν υπάρχει ούτε καν σύνδεση ίντερνετ. Δηλαδή να μπορέσουμε στα χωριά να περάσουμε ένα φυλάδιο όταν πηγαίνουμε και αφορούν τα αγροτικά θέματα. Ή τους ρητονοκαλλιεργητές που εδώ είναι βασικός παράγοντας, οικονομικός παράγοντας της περιοχής. Και δεν έχει ασχοληθεί κανείς. Θυμάμαι παλιότερα ψάχναμε να κάνουμε ένα έγγραφο στο Υπουργείο, δεν ξέρω αν θυμάσαι. Ευτυχώς που έχουμε Υπουργό Ήδη εφόσον είμαστε σε τέτοια, να το πω έτσι, ευκαιριακή, συγκυριακή κατάσταση, θετική ανόδου προς τα κόμμα, πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό το πράγμα. Και για να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί ο περισσότερος κόσμος ξέρετε, δεν ρωτάει. Τι σκοπό έχει να κάνει η Νέα Δημοκρατία? Που είστε Νέα Δημοκρατία, ελάτε εδώ να μας βοηθήσετε. Έχετε αδερφούς που δεν τρέπονται και αυτοί που είναι Νέα Δημοκρατία και αυτοί μπορούν να δουν. Θείους κτλ. Αυτό. Δεν πιστεύω ότι κάποιος ντρέπεται να το πει αυτό. Απλά ο κόσμος δείχνει μία διαφορία για τον λόγο ότι λέμε τα τελευταία 30 χρόνια έχουν συμβεί ό,τι συμβήκαν σε αυτή τη χώρα, τα πληρώνουμε όλα τώρα αυτά τα σπασμένα. Πιστεύω σε άλλες παρατάξεις είναι που φεύγουν δεξιά και αριστερά. Είναι ένας χώρος που δέστε το και έτσι. Έχει μια βάση, έχει σταθερές αξίες. Συμφωνώ με τον κύριο Πέγκα σε πολλά πράγματα, ότι θέλει τρέξιμο. Οι αξίες είναι τώρα, γιατί πάμε μπροστά στις δημοσκοπήσεις. Την προηγούμενη εκλογή δεν ήμασταν ένα άτομο. Την προηγούμενη εκλογή δεν υπήρχε ένας άνθρωπος. Ο κύριος Τσίπρας που βγήκε και είπε τόσα. Ας σκεφτούμε και αυτό. Πλέον είναι απογοητευμένος, αλλά πιστεύω ότι με συνεργασίες μπορείτε να καταφέρετε πολλά. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή τον Περιφερειάρχη τον επικροτώ στο έργο που κάνει. Ισχύει μάλιστα τη τοπική οργάνωση και ταυτόχρονα τη νομοθετική. Και τι εννοώ. Η τοπική οργάνωση δεν είναι μόνο κατά την περίοδο των εκλογών, παιδιά μια σημαία, ένα πανό, 5 συστήματα και άντε πάρτε εκλογικού εκπροσώπους και τελειώσαμε. Η τοπική οργάνωση αναλαμβάνει ευθύνες και υποχρεώσεις από την ημέρα της εκλογής της και έως την ημέρα που τελειώνει η θητεία της. Βέβαια το έργο που έχει να κάνει μια τοπική οργάνωση, βάσει του καταστατικού το οποίο ψηφίσαμε τώρα πρώτα, δεν έχει να κάνει μόνο με τις συγκεντρώσεις. Το έργο το οποίο επιτελεί έχει άμεση σχέση με τα προβλήματα της τοπικής κοινωνίας, άρα θα νοιάζεται για την υγεία, θα νοιάζεται για την γεωργία, θα νοιάζεται για τις υπηρεσίες, θα ασχολείται και όπου μπορεί η τοπική οργάνωση ασχολείται και γίνει, όπου αδυνατεί, τότε καταφέρει στην ομαρχιακή και όπου η ομαρχιακή αδυνατή καταφέρει στο οργανωτικό του κόμματος για να λυθούν τα προβλήματα. Και για να πετύχουν και οι τοπικές, το οποίο εξέφρασαν κάποια παράπονα σε σχέση με τη μη συμμετοχή παλαιών μελών, φίλων του κόμματος,
τόσο από τον κύριο Σελήνη, όσο και τον κύριο Ζουλή, οι πολίτες συμμετέχουν, αυτό οφείλεται για κάποιους λόγους που έχουν να κάνει με οφείλεται κυρίως τον τρόπο που λειτουργήσε το κόμμα μέχρι τώρα. Εάν δεν καταφέρετε να είναι η τοπική, να είναι ο κυρίαρχος παίκτης του κόμματος σε κάθε δήμο και κατ' επέκταση εσείς να είστε ο συντονιστής όλων, δεν γίνεται τίποτα. Δεν μπορεί οι τοπικές οργανώσεις να είναι τα φερέφωνα του κάθε πολιτευτή και βουλευτή του κόμματος. Οι τοπικές οργανώσεις και οι νομαρχιακοί οφείλουν να συντονίζουν το κόμμα. Δεν πλησιάζει το κόμμα. Δηλαδή, όποιος βγαίνει και μιλήσει κομματικά αυτή τη στιγμή σε κάποιο πολίτη, ανυποψίαστο, έτσι, δεν μιλάμε για οργανωμένους πολίτες, θα πει τον πελάτη. Για να πλησιαστούν αυτοί οι άνθρωποι θέλει ανοιχτό μυαλό. Θέλει άνθρωποι οι οποίοι ήταν παλιοί νεοδημοκράτες για μένα να αποσυρθούν σιγά σιγά. Αναγκαστικά, άκουσε με. Να τελειώσω. Προσφέρουν, το πιστεύω. Είναι πολίτες. Το πιστεύω. Όχι μόνο πιστεύουν, έχουν γνώσεις, ξέρουν, αλλά είναι σε ημιάδεια κατάσταση ο κόσμος. Ο κόσμος πλέον ρίχνει ευθύνες σε αυτούς τους ανθρώπους. Ναι, πρέπει αυτό λοιπόν σαν κόμμα να αυτό λοιπόν πρέπει να ξεπεραστεί. Εάν δεν ξεπεραστεί αυτό το πράγμα, ό,τι και να κάνετε εδώ μέσα, δεν πρόκειται ο κόσμος να βοηθήσει. Έχουμε μια κυβέρνηση εχθρική στο πολίτη.